Καλημέρα από το Κεντρί. Σήμερα η Κοκκινέλα και ο Επτάστητος συνεταιρισμοί μαζεύουν από αρχαία δέντρα ελιές παρέα με μια ομάδα Γερμανών επισκεπτών. Τα δέντρα είναι με πινακίδα. Σε αυτό το χωράφι υπάρχουν 7 ελαιόδεντρα, τα οποία θα τα ραβδίσουμε σήμερα και μετά θα πάμε στο συνεταιριστικό ελαιοργείο του Κεντριού για να αλέσουμε και να βγάλουμε το λάδι από τις υπεραιωνώδεις ελιές. Δυστυχώς φέτος η παραγωγή είναι πάρα πολύ μικρή. Εδώ είναι ένα δέντρο ηλικίας περίπου 1000 ετών. Συνεχίζουμε το μάζεμα από ένα πολύ ωραίο 1060 ετών ελαιόδεντρο. Η ομάδα των φίλων μας των Γερμανών εξασκούνται στο μάζεμα της ελιάς. Είναι στο Κεντρί, 1060. Τώρα θα δούμε πώς μαζεύονται οι ελιές. Ναι, ναι. Με τα δίχτυα. Όχι, και αυτός και Αρμανία έχει μία πράγματα. Ναι. Αυτή θα μπει σε τσουβάλια μέσα. Πολύ καλή. Θα πάει να λυκνιστεί, να φύγουν τα χοντρά φύλλα και μετά στο εργοστάσιο. Ναι, ναι, ναι. Είναι από αυτό εδώ το δέντρο. Αυτές οι ελιές. Τώρα έχουμε το λύκνισμα εδώ. Μόνο, απλώς τις ελιές. Ναι, τα βραδιά θα βοηθάνε, θα μαζεύουν και μετά θα Καθαρίζονται τα πολλά φύλλα και κλαδιά και ετοιμάζονται τα τσουβαλάκια για το ελαιοργείο. Κάνουμε μπομπό. Το λάδι από τις αρχαίες ελιές.